σε όλους, το Mastermind εδώ και σήμερα παίζουμε σε έναν σερβερ ενός του Δημήτρη, εντάξει, είχα κάνει ένα ακόμα επεισόδιο, αλλά έφτιαξα ένα καινούριο σερβερ, είχαν κάποια προβλήματα με το προηγούμενο, griefing και όλα αυτά, και είμαστε μαζί με έναν φίλο μου εδώ, τον κύριο Phoenix. Πες κάτι. Γεια σας παιδιά, πώς λέει, μια χαρά. Λοιπόν, θα πάμε σήμερα με το... Και πάμε λίγο για mining. Εγώ κάνω το βίντεο. Ψυχία! Εντάξει. Οπότε ναι, θα πάμε να κάνουμε λίγο mining, θα μαζέψουμε λίγο αέρα, γιατί είχα μπει λίγο στο σερβερ, υπήρχε πολύ lag. Οπότε ναι, θα αυτή λίγο σχεδόν μια ολόκληρη πανοπλία. Οπότε ναι, πάμε να ξεκινήσουμε στο πρώτο επεισόδιο του σερβερ του Zero Cup, επεισόδιο 1. Αυτός έχει και 2 notes up. Δηλαδή, Γιόλο. Είναι το one. Έλα, εντάξει, τα notes up, να πω την αλήθεια, παιδιά, τα βρήκα στο τέτοιο. Σε ένα ναό, για να λέμε την αλήθεια. Και είπα και Όπα. ακόλαβα. Mineshaft. Κι άλλο Mineshaft. Όχι, το είπα. Έχω τη διέστηση που θα βρούμε διαμάντια. Πότε. Πού diamond! Βρήκα diamond! Περίμενε. Είναι κάτω από νερό, βρήκα diamond. Περίμενε, έρχομαι. Πού είναι το διαμάτι, στο πήρε? Όχι, Πού είναι το διαμάτι? δεν το πήρες. Μπορούμε να φτιάξουμε ένα σόβελ. Έχω σώδα. Ανέβεις ένα διαμάτι να πάρεις ένα. Όπα. Save me. Περίμενε, φύγε. Εντάξει. Έχεις 9 health. Βρήκα... Όπα, diamonds! Βρήκα 2 chest. Το ένα έχει 2 διαμάτια! 2 διαμάτια. Και το άλλο έχει golden apple. Νομίζω είναι enchanted. Σε spawner. Ναι. Όχι, σε chest. Όλοι για 4 mine διαμάτια. πάρτε όπως πέθανα. Πόσα διαμάτια έχεις? 2. Τα πίνετε και τα πήρα. Εγώ λέω να κάτσω εδώ να χτυπήσω σπιτάκι. Τώρα πάω... Άφησε σάδι. Βρήκα σάδι. Το άφησε. Δεν είχα άλλο χώρο στο inventory. Τι δεν το πίσω. Όπου χάζω το νόμο. Βρήκα μια σπηλιά. Και ναι, αυτό το πρώτο επεισόδιο της σειράς μας Zero Cup έχει διαμάτια. Είχα ένα Cup, μια σέλα και εκεί. Και να πούμε αυτά εδώ, το οποίο είναι ο δεύτερος. Και έχει και diamond pickaxe, οπότε δεν θα χρειαστεί να φτιάξω. Φτιάξω αυτά ένα diamond set. Ένα enchanting table. Δούμε. Και ναι, αυτό ήταν το σημερινό επεισόδιο. Ελπίζω να σας άρεσε. Μέχρι την επόμενη φορά. Το λέμε.